Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, ναι, wait λίγο, θα κάνουμε ένα βίντεο που που τον πάω 45 τον Edgar, τα 45, wait, λοιπόν, θα τον πάρω 41, 41 τον έχω ήδη. Ωραία, μας έβαλε με καλούς παίχτες. Λοιπόν, βάζουμε gadget, είδα κάποιον. Μπρο, είδα κάποιον εκεί πέρα. Εντάξει, έφυγε. Όλοι είναι κανονικοί παίχτες από ό,τι βλέπετε. Χριστός και Παναγία. Το Αγίου Βαλντίνου είσαι. Έλα και εγώ το έχω αυτό. Κλέφτη. Καλά, free μας το έδωσε. Άσε με αγόρι μου. Ρε μπρο, όχι. Άκυρο παιδιά. Ξέρετε τι θα παίξουμε. Δείτε εδώ πέρα πόσα παιχνίδια έχω. Δες απλά δες. Λοιπόν, θα μπούμε σε κάποια παιχνίδια, κάτσε. Βασικά δεν θα στα δείξω, δεν θα σας τα δείξω. Απλά, παιδιά, έχω στόχο να φτάσω στις 30 εγγραφές. 30 εγγραφές θέλω, παιδιά. Βάλτε για να νικήσουμε και να έχουμε πολλές εγγραφές, παιδιά. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχω EA Sports FC Mobile Football, Roblox, Brawl Stars, 500 box. Θα παίξω Boom Masters. Ναι, δεν το έχω. Δείτε όμως μπρο, θα δούμε κάποια βίντεο μου. Επίσης θα βγει και βίντεο με πίτσα. Θα βγει βίντεο με πίτσα που κάνω πίτσες. Αν γινόταν να παίξεις μόνο ένα GTA για το υπόλοιπο ζωή σου, ποιο θα ήτανε? Ξέρω το Σαν Ανδρέας. Είναι καλύτερο. Δηλαδή, Σαν Ανδρέας. Θα δούμε βίντεο. Λοιπόν, αυτό μπρο είναι πάρα πολύ παλιό. Μπρο, όλοι με ξέρουν, δες εδώ. Γεια Γιώργο, γεια σου Γιώργο. Δεν ξέρω καν ποιοι είναι. Θα δούμε αυτό το βίντεο που έχει 14 προβολές. Μπρο, θα βάλω το άλλο. Μπρο, έκοψα το Fortnite. Θα δούμε Fortnite. Θα δούμε... Αλλά δούμε τα έχει τολμαδάκια. Θα δούμε αυτό το βίντεο.
Μπρο, δεν ανεβαίνει τίποτα, μπρο. Α, ναι, εντάξει, τώρα ανεβαίνει. Επειδή το είδα, ναι, τώρα πρέπει να ανέβει. Το Geometry Dash, μπρο. Εδώ πέρα. Πάμε, Geometry Dash. Χριστός και Παναγία. Λοιπόν, θα παίξουμε. Ουί. Πάμε. Τυχαία πάτησα. Ο Χριστός και η Παναγία. Λοιπόν, μπρο. Τι πάτησα. Μπρο, ξέχασα ότι έχει διαφημίσει. Βρήκα μια ιδέα. Ναι, δεν θέλω να σας σώσω κορτσάκι. Ω, μπρο, περιμένουμε. Επίσης, θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα 19, για τις 19 εγγραφές. Όπως σας είπα, 30 εγγραφές θέλω. 20, δεν πειράζει. Άλλη μία εγγραφή θέλω, παιδιά. Και κάποια μέρα θα κάνω και live. Όπα, μπρο, δεν έχω ίντερνετ. Κλείνω αμέσως το ίντερνετ. Πες μου ότι αυτό παίζεται με ίντερνετ, θα πεθάνω. Α, ήλιο σου μέσα. Σε στύφλωσα. Λοιπόν, έλα όμως. Τυφλώνω τα παιδάκια μου. Τα παιδιά μου. Ω, Μαρίς. Ναι. Ναι, γουντού, μπρο. Τα hold το shoot. Τι έγινε μόλις τώρα. Παιδιά. Από εδώ. Τουρου. Ωραία, ξεκλειδώσαμε. Ξανά, παιδιά. Πούς. Μπράβο, παιδιά. Λοιπόν, από εδώ. Κερδίσαμε. Τώρα από εδώ, παιδιά. Όχι, φύγε. Χάσαμε. Πάμε, ξανά. Energy. Όπα, μπρο. Μπρο, τι γίνεται. Μπρο, δεν γίνεται. Δες τι θα κάνω. Λοιπόν, πάμε. Πήγαινε, μπρο. Σπάστο. Άιντε, πεντόρ. Πάμε. Ψιμ. Πάτε, παιδιά μου. Επίσης. Έλα, πήγαινε. Ναι, μπράβο. Πηγαίνετε, παιδιά. Τσοκολάτε. Παιδιά, τους έχετε. Τσοκολάτε. Έλα, πέσε. Έλα. Τώρα από εδώ. Εσύ εδώ τι κάναμε. Victory. Yeah.
Εντάξει. Μη μου δώσεις ad. Άιντε. Ναι, πρέπει να βάλω ένα build για να χτίσω battle πάλι. Battle. Έχω αυτά εδώ πέρα. Εγώ και ποιος άλλος. Εγώ και... Sneaky μπρο, φύγετε από εδώ. Μπρο, είμαστε χαζοί. Δεν το είδα καν. Μπρο, δεν το είδα καν. Next. Ναι, εντάξει, το καταλάβαμε. Ναι, οκ. Τι είναι αυτό. Οκ, πάμε. Χτυπήστε, παιδιά. Παιδιά, μη κάθεστε. Όπα, μπρο, είδα κάτι. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Έλα. Μπράβο, παιδιά. Πόσο καλή είστε. Όχι ρε. Τώρα έχουν και το άλλο. Σου κάνω ρε, τέλο. Οκ. Φύγε. Όπα, μπρο, δες πως είναι. Έρχονται και δύο biggers. Θα κάνουμε τούμπανη ομάδα. Victory. Τι πήραμε. Α, καλά, μπρο. Κάτι έχω να ανοίξω, σωστά. Και... Μπρο, δεν το έκανα. Open... Όπα, μπρο! Λοιπόν, πού έχω να κάνω upgrade. Εδώ. Ωραία. Εδώ πέρα. Ωραία. Level 2. Οκ. Πού άλλο έχω να κάνω upgrade. Εδώ claim. Όπα, μπρο, πόσο έχω. Να κάνω claim. Και claim και αυτά. Οκ, πάτησα βλακεία. Claim και αυτά. Ήθελα να πάρω και κάτι όμως. Εδώ. 3. 4. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, πάμε. Εμείς είμαστε καλύτεροι από εσάς. Γι' αυτό φύγετε. Πάμε, έλα. Πάμε, παιδιά, ατάκ! Πάμε. Όπα, μπρο, πόση ώρα κάνω recording. Κάνω 14 λεπτά, λοιπόν, παιδιά, θα κάνω στα 20. Άμα το δω. Άμα το δω βέβαια, γιατί... Μπρο, αυτό είναι πολύ ωραίο παιχνίδι.
Όχι μπρο, έχουν και τον μεγάλο και αυτοί έχουν μεγάλο. Φύγε από εδώ. Μεγάλε. Πω, αύριο έχουμε τα χειρότερα μαθήματα. Το πρωί. Τελείωσα. Και... Μπρο, άλλα 96. Βεβαίως και τον κάνω upgrade. Και εδώ πέρα τώρα μπορώ να τους κάνω μικρούς σκατούλες. Πρέπει να παίξω κι άλλο. Κάτσε μπρο. Πάμε. Λοιπόν, εγώ έχω 5 και αυτός έχει 6 σκατούλες. Όπα μπρο, από εδώ. Γκίς από εδώ. Γκάις από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ. Εδώ. Είναι η ταμπλοή. Πάμε λίγο. Πάμε παιδιά. Τους νικάμε. Πάμε παιδιά. Επίθεση. Με κλείσεις. Όπα. Φύγετε από εδώ. Όπα, μπρο. Λοιπόν, επιτέλους φτιάξαμε το κάστρο. Να, ποτέ. Τι, άιντε, κάπου θα μένουμε, δεν θα είμαστε άστεγοι. Αλήθεια τώρα πρέπει να κάνουμε και αυτό. Οκ, αυτό τι είναι. Κλάμε. Και πώς? Αυτός. Μπορώ. Upgrade. Σε κάναμε level 2. Σε ένα ατιμέ. 2. Δηλαδή έχω 6. Τι? Παίζω με 2 VS. Παίζω VS 2 μπρο. Άδικο. Μπρο, παίζω VS2, άδικο. Μπρο, είναι άδικο. Αυτό είναι άδικο. Είναι άδικο αυτό. Αυτό είναι άδικο. Μπρο, είναι άδικο. Άδικο. Minutes. Ένα βίντεο, αλήθεια τώρα. Εντάξει τώρα. 6, όλοι και οι 2 6 είμαστε. Ωραία, πάμε. Από εδώ μόνο. Εδώ. Κάνε πρώτα εδώ. Και μετά εδώ. Και μετά εδώ. Και τώρα ήρθε η ώρα για να μάχει. Όχι, εντάξει, παλέψαμε και κάνετε έτσι. Πάμε, έλα, πέσε, μήλο. Όπως λέει και ο Γιώκη. Έλα, πέσε, μήλο. Κερδίσαμε το πρώτο. Τώρα πρέπει να κερδίσουμε που είχε τόσα παλέ. Αμάν. Λοιπόν, μπείτε όλοι μέσα. Ρίξτε τα πάντα. Βάλε και αυτά. Χτυπήστε το μπρο. Θα πεθάνουμε. Έλα, άλλο λίγο. Βάλε εδώ. Βάλε και εδώ.
Βάλε και εδώ. Μπρο. Έρχονται. Έρχεται ο πανικός. Μπρο. Ναι! Μπρούισι. Σε νίκησα. Παιδιά, τώρα πρέπει να το κλείσω. Να είστε πάντα χαμογελαστοί και ωραία. Και αντίο, παιδιά. Αντίο.